Ο όρος κλασική μουσική, που προέρχεται από τη λατινική λέξη classicus, παραπέμπει σε μια ανώτερη και εκλεκτή μορφή μουσικής σύνθεσης, σύμφωνη με τα πρότυπα της ελληνικής και λατινικής αρχαιότητας. Εκτείνεται σε μια αρκετά μεγάλη χρονική περίοδο, περίπου από το 470 μετά Χριστόν μέχρι και τη σύγχρονη εποχή. Σύμφωνα με πρόσφατη μελέτη, οι ρίζες της δυτικής κλασικής μουσικής βρίσκονται στην αρχαία Αιγυπτιακή μουσική λόγω των μουσικών χειρονομιών και της αρχαίας Αιγυπτιακής ορχήστρας. Η ανάπτυξη ωστόσο των τόνων και των κλιμάκων έγινε από τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους όπως τον Πυθαγόρα. Ο Πυθαγόρας δημιούργησε ένα σύστημα γητικών προσαρμογών, κούρδισμα, και έκανε τα πρώτα βήματα για την κωδικοποίηση της μουσικής σημειογραφίας. Το σύστημα μουσικής γραφής στην αρχαία Ελλάδα αναπαριστούσε το τονικό ύψος, αλλά και τη διάρκεια κάθε νότας. Τα αρχαιοελληνικά μουσικά όργανα, όπως ο αυλός και η λύρα, σταδιακά μετεξελίχθηκαν με διάφορες μορφές στα σύγχρονα όργανα της κλασικής ορχήστρας. Οι 6 πιο σημαντικές περίοδοι της κλασικής μουσικής είναι Μεσαιωνική, Αναγέννηση, Μπαρόκ, Κλασική, Ρομαντική και Σύγχρονη κλασική. Θα πρέπει να αναφέρουμε πως οι χρονικές περίοδοι είναι κατά προσέγγιση και μπορεί να υπάρχει αλληλοκάλυψη των διαφόρων ειδών στα ίδια χρονικά διαστήματα ή και διαμοιρασμός κοινών χαρακτηριστικών. Κατά την πρώιμη περίοδο εμφανίστηκε αρχικά το πεντάγραμμο και άλλα στοιχεία της μουσικής σημειογραφίας. Η ύπαρξη της παρτιτούρας σε συνδυασμό με την εφεύρεση της τυπογραφίας επέτρεπε τη μετάδοση ενός κομματιού χωρίς την παρουσία του συνθέτη του. Τα χαρακτηριστικά έγχορδα όργανα της πρώιμης περίοδου αποτελούνται από την άρπα, το λαούτο και πρώιμα είδη βιολιών. Τα πνευστά όργανα ήταν το φλάουτο και η φλογέρα. Τα εκκλησιαστικά όργανα υπήρχαν κυρίως στις εκκλησίες. Κοντά στο τέλος της περίοδου εμφανίστηκαν και πρώιμες μορφές του πιάνου. Η μουσική πληκτρολογίου στο πιάνο και το εκκλησιαστικό όργανο σταδιακά γνώρισε ευρύτερη απήχηση και οι διάφοροι τύποι βιολιών απέκτησαν τη μορφή με την οποία είναι κυρίως γνωστά σήμερα. Εμφανίζεται η όπερα με τη μορφή του σκηνοθετημένου μουσικού δράματος, καθώς και η ορχήστρα, η μουσική δωματίου
και το κοντσέρτο. Κατά την κλασική εποχή της μουσικής, στερεοποιήθηκαν τα πρότυπα και οι κανόνες της κλασικής μουσικής. Ήταν η περίοδος όπου το πιάνο έγινε το κυρίαρχο όργανο μουσικού πληκτρολογίου. Η συμφωνική ορχήστρα με τη σημερινή της μορφή άρχισε να διαμορφώνεται αυτή την εποχή με την εκτέλεση έργων σημαντικών συνθετών, όπως του Χάιντν, του Μπετόβεν και του Μότσαρτ. Ο αριθμός των εκτελεστών αυξάνεται σημαντικά, ενώ παράλληλα γίνεται για πρώτη φορά η ταξινόμηση των εγχόρδων σε διακριτές ομάδες. Πρώτα και δεύτερα βιολιά, βιόλες, βιολοντσέλα και κοντραμπάσα. Τα πνευστά όργανα αποκτούν μόνιμη θέση και μεταξύ αυτών είναι και τα χάλκινα. Η μουσική της ρομαντικής περίοδου είναι μελωδική με πολλά εκφραστικά και συναισθηματικά στοιχεία. Εμφανίζονται ελεύθεροι σχεδιασμοί, νοκτούρνες, φαντασίες και πρελούδια, όπως για παράδειγμα σε συνθέσεις του Φρεντερίκ Σοπέν. Ο Σοπέν ήταν Πολωνός συνθέτης, ένας από τους μεγαλύτερους εκπροσώπους του ρομαντισμού στη μουσική και από τους μεγαλύτερους πιανίστες της εποχής του. Αρκετές συνθέσεις του συγκαταλέγονται στα σημαντικότερα έργα του πιανιστικού ρεπερτορίου. Κατά τη ρομαντική περίοδο, το ενδιαφέρον σε όλη την Ευρώπη για τη μουσική οδήγησε στη δημιουργία σχολών για την εκμάθηση και διατήρηση της μουσικής. Το πιάνο, το οποίο εμφανίστηκε για πρώτη φορά με τη σημερινή μορφή του, κατά την εποχή αυτή έγινε ιδιαίτερα δημοφιλές με τη μεσαία τάξη. Οι παλαιότερες συμφωνικές ορχήστρες της σύγχρονης εποχής ιδρύθηκαν αυτή την περίοδο. Ο αριθμός των οργάνων που χρησιμοποιούνταν σε αυτές μεγάλωσε. Το μέγεθος της ορχήστρας, περίπου 40 κατά την κλασική περίοδο, σχεδόν τριπλασιάστηκε, με τους μουσικούς να φτάνουν πάνω από τους 100. Τέλος, υπήρξε και αύξηση του εθνικισμού στη μουσική, με συνθέτες όπως ο Γκριγκ να αποτυπώνουν τις παραδοσιακές μουσικές των χωρών τους στις συνθέσεις τους. Ο Γκριγκ ήταν Νορβηγός συνθέτης και πιανίστας. Θεωρείται ένας από τους κορυφαίους συνθέτες της ρομαντικής περίοδου. Η χρήση της νορβηγικής παραδοσιακής μουσικής που έκανε στις δικές του συνθέσεις διέδωσε διεθνώς τη μουσική της Νορβηγίας. Η σύγχρονη κλασική μουσική διαθέτει μια ευρεία ποικιλία μορφών και σύγχρονων τεχνοτροπιών σύνθεσης. Πολλές φορές, οι συνθέτες απορρίπτουν ορισμένες κοινές πρακτικές, όπως την παραδοσιακή τονικότητα, τη μελωδία και δομή. Μέσα σε όλα αυτά, το πιάνο παραμένει ένα από τα πιο δημοφιλή μουσικά όργανα που ακόμα παίζεται από τους μουσικούς, όπως ακριβώς τους τελευταίους 3 αιώνες.